Λοιπόν, είμαι Tinkerbell και πετάω! Άλλο! Όχι ρε! Μωρή μπρουτάλα! Μωρή μπρουτάλα! Έλα από κάτω Θεός! Έλα λίγο από κάτω! Έλα από κάτω! Έλα ρε μπάμπι άρκο! Ρε πλάκα! Δεν μπορεί να πετάξει! Δεν μπορεί! Πλάκα εδώ πέρα! Έχει κι άλλα, δεν είναι! Τις πετονιές ρε. Έλα φέρνει μόρι μου! Μαλάκι το πετάνε, τραβήστε με. Τι παγωμένο! Μια δήλωση! Πρόσεχε μην πατήσεις κάτω για κοινούς. Καρδιά μου! Τραβήστε με ρε. Είναι παγωμένο! Μα όχι μωρέ. Βόητα το ρε. Γλιστράει. Πρόσεχε μαλάκα! Κάτσε να το βοηθήσουμε, κάτσε να το βοηθήσουμε. Πιάσω να ρε. Τραβά τον αραχτώνε! Μαλάκες. Κούρασε υπερβολικά. Βόητα το ρε μαλάκα, πιάσω να ρε. Έχω κάμερα, εγώ δεν μπορώ. Πειράζει που γελάω ρε μαλάκα, Μπομπ. Τραβά. Άρχοντας μεγάλο δεν παίζω με τίποτα! Μια δήλωση στην κάμερα! Είσαι πολύ Μεγάλος Μιχαλόπουλε! Άρε Αδριανόπουλος, έλα! Μπράβο ρε Θεέ. Στεφανέ, Ορίστε. τι θυμάνα το παιδί αυτό? Από άλλο σχολείο. Από άλλο σχολείο. Ναι. Μην ανήσυχη. Καλά. Μια χαρά. Δεν πειράζει, μια χαρά. Έλα ρε. Πήγαινε να αλλάξεις. Στα σπίτι θα πάει τώρα, έτσι αλλιώς έχουμε τέτοιο. Τι έκανα. Κάνουμε γιορτούλα. Πότε έφυγε. Θα πάω σχολείο τώρα. Θα πάμε σχολείο, το παιδί θα πάει σπίτι του, θα αλλάξει. Πήγαινε να αλλάξεις. Πήγαινε να αλλάξεις. Δικό μου. Θα αρρωστήσεις, πήγαινε να αλλάξεις. Τι να μην γίνει. Μου είναι κάτι κανένα, θα σε ομίλεις. Δίκιο πας. Ναι, δίκιο. Γιατί σου πρέπει να σου πιάσει και δημοτικό μου, γι' αυτό Σάββατο. Δεν πειράζει, δικαίωμά μου. Δεν δικαίωμα σου, όχι καθόλου. Δεν είναι δικαίωμά. Θα αρρωστήσεις. Πήγαινε τώρα στο άλλαξεις. Δικαίωμά μου να αρεστείς. Πήγαινε να αλλάξεις. Έλα, πάμε να αλλάξεις. Λίντερ ρε. Έλα ρε, leader. Λίντερ, μάγκες. Μάγκες, leader. Δεν μου δίνει κάποιος κανένα μπλούζα αυτό. Δώσε να μου φάω. Κάτσε, μαλάκα, κάτσε. Έχω και το διάλογο με καθηγητή.